Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα θα παίξουμε Dragon Ball Legends. Όπως είχα γράψει ένα κειμενάκι, δεν θυμάμαι πώς λέγεται αυτό, ανάρτηση, κάτι τέτοιο. Θα κάνω το Σαββατοκύριακο βίντεο, συγγνώμη δεν πρόλαβα, έχω χρόνο τώρα όμως, σήμερα. Και είχα πει θα κάνω ένα βίντεο με τη σειρά το μετά από καιρό. Το είχα πει στο Fortnite στο προηγούμενο βίντεο που θα είναι. Αυτό λογικά αυτό το Σαββατοκύριακο θα είναι. Δεν είσαι πως κάνει κάτι. Πάντως μπορεί να είναι αυτό το Σαββατοκύριακο. Ωραία, πάμε να το ξεκινήσουμε. Πρωτού πάμε. Έχω αυτά τα gem, τα διαμάντια, 4.100 Ξέρετε τι τα κρατάω. Μια αρχή για το Demon King Piccolo. Όσο παίζει δηλαδή Dragon Ball Legends. Και το ξέρετε. Μάλλον δεν χρειάζεται να παίζεις απλά να το ξέρεις. Τέλος πάντων. Πάμε. Με τον μαζί με τον Vegeta. Όχι αυτή η ομάδα. Έχω 3 ομάδες με τον Vegeta. Αυτή εδώ πέρα. Δεν θυμάμαι αν το είχα κάνει βίντεο. Είχα σκεφτεί να το κάνω βίντεο αυτήν την ομάδα. Αλλά δεν ξέρω, πάμε να το δούμε. Αν είχα βγει σε εμάς. Τέλος πάντων. Πάμε, και μόλις δούμε θα σας πω. Αυτή την ομάδα έχει αντίπαλος. Εντάξει, Hybrid Saiyan παίζει νομίζω ή... Ναι, κάτι τέτοιο. Ωραία, θα πάμε έτσι. Και σας πάνε σίγουρα. Κοιτάξτε απλά το όνομά του. Γιατί θέλω να παίξω απλά ένα μάτς. Οκ, έτσι η ομάδα του διπάλου. Πολύ καλή ομάδα. Πολύ καλή. Θα ξεκινήσω με το Vegeta. Γιατί είναι ο Cell. Κοίτα, δεν θέλω να αντιμετωπίσω Vegeta. Αλλά είναι type disadvantage. Τέλος πάντων. Ας πάμε σε γύρω. Όντως πήρε το Cell. Ξέχασα να το προχωρήσω. Είχαν παίξει, πήρε πρώτο στο κόμπο και θα σουιτσάρω. Ναι. Ξεκινάμε με Goku. Ντάμα. Το ξέρω μπορεί να κάνει μια μικρή βλακία πάνω στο Vegeta. Προλάβαμε. Γρήγορα, μπράβο, δεν είσαι cover. Θα μεταμορφωθώ σε λίγο, περιμένω να πάρω το κόμμα. Ναι, και έκανα βλακία μάνα που δεν πήρα. Τέλος πάντων. Με φοβίζει που κάνει damage. Αδειό Cell. Δεν έχω εκεί για να μην πίσω το Blue Card. Γιατί να... Πάντα πάει το πρώτο μας, γιατί... Εννοείται θα σουτσάρω. Παίρνει... Σου... Έκανε drop. Δεν έχουμε ένα βιτρίο. Δεν το περιμένω αυτό, νομίζω ότι θα κάνω μάλλον. Οκ. Περιμένω μια... Θέλεις το παιχνίδι, green card, αλλά δεν είναι τυχή. Οκ. Δεν μπορώ, 980. Ναι ρε φίλε, για πολύ.
Πατάω την. Γιατί μην πιάνω κάποιο άλλο. Κάνω. Οπότε, ναι. Και κάνω τέτοιο. Ναι. Νομίζω δεν κάνουμε όλη fire endurance. Εκτός αν το έχετε παίρνει την προσέγγιση αυτό. Ναι, τα λέμε σε επόμενο μας. Να το ο αντίπαλος. Όχι Ντάιμα, γιατί Ντάιμα, γιατί να μου συμβαίνει αυτό. Αναγκαστικά θα ξεκινήσουμε με Βεζέτα. Ναι. Και θέλω τον Κούπερ. Οκ, τέλος πάντων.